Μπορεί κάποιος να αλλάξει το χρώμα των ματιών του σήμερα? Πολλοί ασθενείς με ρωτάνε εάν είναι ασφαλές και αν μπορούν να αλλάξουν το χρώμα των ματιών. Έχουν γίνει στο παρελθόν πάρα πολλές προσπάθειες, πολλές από τις οποίες οδήγησαν σε καταστροφικά αποτελέσματα. Σήμερα υπάρχει καινούργια τεχνική η οποία επιτρέπει να φαίνεται το χρώμα των ματιών διαφορετικό. Όμως επειδή θα πρέπει κάποιος να είναι απολύτως ειλικρινής απέναντι στον ασθενή του, θα πρέπει να διευκρινιστεί ότι το χρώμα των ματιών δεν αλλάζει. Αλλάζει η εμφάνιση για το πώς φαίνεται το χρώμα των ματιών. Από μια σχετική απόσταση, από μια κοντινή απόσταση όμως, θα φαίνεται ότι αυτό είναι κάτι τεχνητό. Είναι μια διαδικασία η οποία πρακτικά είναι μια αναστρέψιμη και η οποία ίσως στο μέλλον μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα εάν εμφανιστούν παθολογικά θέματα στην περιοχή του ανθογλιστροειδούς. Θα πρέπει κάποιος λοιπόν πριν αποφασίσει να κάνει μια τέτοιου είδους παρέμβαση να είναι σίγουρος ότι τη χρειάζεται και ότι την έχει ανάγκη.